είναι γεγονός ότι πάντα για κάποιους ανθρώπους κλείνει ένας κύκλος, ανοίγει κάποιος άλλος. Πώς και αποφάσισες μετά από 15 ολόκληρα χρόνια να αποχωρήσεις από το Σύλλογο? Ναι. Οι λόγοι μου ήταν πάρα πολύ σημαντικοί. Έναν θα σας πω, ο πιο σημαντικός είναι ότι νομίζω ότι έκλεισα τον κύκλο μου σαν σύλλογος δεντροχωρίου και πιστεύω ότι το έκανα πολύ καλά, με επιτυχία, και θα ήθελα να αφήσω την νεολαία, να ανοίξω δρόμους για την νεολαία, με νέο όραμα, νέες ιδέες. Είναι γεγονός ότι έχει αφήσει η παρουσία δική σου, έχει γράψει παρακαταθήκες. Δηλαδή το θεμέλιο, ομολογουμένως, εγώ πιστεύω ότι σε επίπεδο χωριού είναι ο σύλλογος με τις περισσότερες και πιο ουσιαστικές και δημιουργικές εκδηλώσεις. Συναγωνίζεται ακόμα και συλλόγους πόλεων. Δηλαδή. Είναι ελάχιστοι οι σύλλογοι που έχουν να επιδείξουν τέτοιο. Από χωριό δεν υπάρχει άλλο σύλλογος. Για να είμαστε αντικειμενικοί δηλαδή, είστε οι πρώτοι. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό και το έβλεπα και εγώ, ότι εκτός το χωριό, ότι μας βοηθούσε πάρα πολύ το χωριό, ήταν μαζί μας το χωριό και η οικονομική στήριξη αλλά και η ηλική, ήταν και τα διπλανά χωριά που επιβράβευαν αυτό που κάναμε και ήταν μαζί μας και τα τρίκαλα όλα επιβράβευαν, έβλεπαν την αγάπη μας για το σύλλογο και μας ακολουθούσαν παντού και μας βοηθούσαν παντού. Αυτό ήταν και η επιτυχία του συλλόγου. Το ότι ήμασταν όλοι μαζί ενωμένοι, όλο το χωριό ενωμένο. Και μακάρι να εξακολουθήσει ο σύλλογος να έχει αντίστοιχη διαδρομή. Τώρα,